Πέμπτη βράδυ με τον Μιχάλη στο τιμόνι. Εδώ έχουμε ένα πελάτη. Οδηγά με ένα δυνατό. Είναι πολλά. Λογαδός ένα ξτερόγκατζο, Μιχάλη. Μπράβο ρε φίλε. Πολύ όλα κάτω ρε, όλα κάτω. Volkswagen Transporter, Volkswagen Transporter. Αύριο το πουλάμε. 3,2, 2,70, 3,2, 2,70. Αύριο το πουλάμε. Αύριο το πουλάμε. Τελικά το πουλάμε αύριο. Ναι, αύριο το πουλάμε φίλε. Για να πέσει πράσινο. Να δω, δείξε ότι βγαίνει το ESR εδώ πέρα. Δείξε εδώ. Έχει ESR το εργαλείο. Έτσι. Μπράβο ρε Μιχάλη. Εμείς το έχουμε συνέχεια πάνω γιατί δεν γράφει μέχρι και Μιχάλη, ψόλιασέ τη Λάουρα ρε. Ψόλιασέ τη ρε τη Λάουρα. Έχει τον κομμενάκι, θα τον εγαμίσουμε ρε. Δώσε τον έχουμε. Πατάει Μιχάλη. Κόλλα του ρε. Τι να το κολλήσω να πούμε όχι στην άμε. Έλα και στην ευθεία αντέχω ρε, και στην ευθεία αντέχω ρε. Έλα και στην ευθεία, δεν έχω πρόβλημα, αντέχω. Μαλάκα πετάει φλογίδι 1 μέτρο, τόσο. Πόσο? Τόσο. Ωρε φίλε. Περνάμε Waffle House. Transporter δύναμη. Έλα μωρή Λάουρα. Πέμπτη βράδυ με Transporter. Εννιαθέσιο Transporter. Έλα ρε η κάσα, BMW δεν είναι αυτό ρε Μιχάλη. Δεν είναι τουρμπάτι, δεν πάει, τελείωσε. Ό,τι δεν είναι τουρμπάτο δεν πάει από BMW. Κάσες όλα. Άντε ρε με την κάσα, φλόρε. Πάλιο Παρτάλι έδωσε 30 χιλιάρικα για τη μαλακία. 30 χιλιάρικα έχω πάρει. Έχω πάρει ούνο τούρμπο και το έχω κάνει τετρακίνητο 5κύλινδρο 20 βάλβιδο 7 θέσιο. Άρε, γκέι, όλοι είστε γκέι με τα γρήγορα, τα ακριβά, να transporter έχω. Μέχτη, έτσι, μέχτη στο κυβότιο, Direct είναι, Ναι. Θα πάμε να μπούμε, θέλετε με ηλεκτρονικά ή χωρίς? Βγάλε τα ηλεκτρονικά ρε Μιχάλη. Ακόμα και με τα ηλεκτρονικά δεν έχω πρόβλημα, αντέχω. Ωρε μας τώρα. Έλα μωρή Λάουρα, έλα και στις στροφές. Χωράει κράνος αδερφή να πούμε, φοβάται. Ούτσο μωρέ, ούτσο. Γάμισέ τον άρε Χρήστο. Ρε Μιχάλη, δηλαδή. Τι παρτούζωμα είναι αυτό, τι παρτούζωμα. Το BMW το πάμε προφυλακτήρες, δεν πάνε τα μπουρδέλα ρε. Δεν πάνε, και να τα υπάρχει, φλόρε. Τα υπάρ. Αντί να παίρνεις ούνο και με 10 Τζόνι Κίρ πάρ' το ρε. Τζόνι Κίρ. Αντιστηρετικές από κάτω όμως, καλή φάση. Δεν πάνε αυτά ρε. Δεν πάνε, κάτσε σε αυτά. Θα μου πεις να το πούμε. Στην κατάβαση θα είναι αφιταλάρμερ, να φανούμε. Μπάτσες να πούμε, μπάτσες, κολόμπατσι ρε. Είναι παντού να πούμε. Πέταλο παιδιά, πέταλο. Πέταλο. Το ξεπεταλώσαμε γι' αυτό. Κόλλα του ρε Μιχάλη, κόλλα του ρε. Τι είναι αυτό? Χόντα είναι ρε, πάτα το ρε. Τι να πατήσω να πούμε, βάζω ένα χοντάδα και πάνω να πούμε και να μην τι κάνουμε. Τι να πατήσω. Εντάξει, άστος. Ας όψετε το επαγγελματικό, αλλιώς θα ρημάξει όλους εδώ πέρα. Μιχάλη το κλείνω ρε. Κλείστο, Λούγκρες όλοι, Λάουρες.